Κυρίες και κύριοι, έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε σήμερα στο News Hub την Ελληνίδα ομογενής, την Στέλλα την Τσαντεκίδου, η οποία τα τελευταία χρόνια βρίσκεται στο Λονδίνο, στην Μεγάλη Βρετανία, όπου εκεί εργάζεται, αφού έχει κάνει σπουδές στον κλάδο της, στην Επιστήμη της Νομικής, όπου σήμερα απασχολείται με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στο Λονδίνο, ως πολιτική αναλύτρια, ως πολιτική πανελίστρια, αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έναν διαφορετικό όρο. Καλώς όρισες, αγαπητή Στέλλα, στο News Cup. Σε ευχαριστώ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλώς σας βρήκαμε, χαρά μου. Στέλλα μου, να ξεκινήσουμε από τα κοινωνικά, θα έλεγα. Και το λέω αυτό γιατί έχεις μισή καταγωγή από την Κρήτη και θέλω να μας πεις γι' αυτό. Ναι, μάλιστα. Η μητέρα μου είναι από το Ηράκλειο, γεννήθηκε στην Πολυθέα Πεδιάδος. Ήρθε κάποια στιγμή στη Θεσσαλονίκη όταν ήταν μικρή. Ο πατέρας μου είναι από τη Θεσσαλονίκη, είναι Πόντιος. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη. Και όταν ήμουνα 18 χρονών, όταν τελείωσα το Λύκειο, ήρθα στο Λονδίνο, στο Ηνωμένο Βασίλειο, για να σπουδάσω νομική. Και μετά τίποτα έμεινα για να δουλέψω εδώ πέρα. Πρώτα πήγα στην Αμερική για 6 μήνες, όπου ήμουνα οργανώτρια, field organizer είναι ο αγγλικός όρος, στην πρώτη καμπάνια του Bernie Sanders, όταν έτρεξε για πρόεδρος της Αμερικής. Και μετά επέστρεψα στο Λονδίνο, όπου δούλεψα στη Βουλή της Αγγλίας για 3 χρόνια για βουλευτές του Εργατικού Κόμματος, σαν speechwriter, έγραφα τους λόγους τους δηλαδή. Και μετά ξεκίνησα να δουλεύω μετά την πανδημία και μετά τη δεύτερη φορά που έχασαν, τρίτη μάλλον όσο ήμουν στην Αγγλία, που έχασαν οι εργατικοί τις εκλογές, ξεκίνησα να δουλεύω για ΜΚΟ και έχει περίπου 6 μήνες που έχω ξεκινήσει και γράφω και βγαίνω στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο ως πολιτική αναλύτρια. Και την προηγούμενη εβδομάδα ήταν οι πρώτες εκλογές στις οποίες έχω ζήσει, που το κόμμα για το οποίο εργάζομαι, με το οποίο είμαι ενεργή, μάλλον δεν εργάζομαι αυτή τη στιγμή, αλλά είμαι ενεργή σε αυτό το κόμμα, στο οποίο ήταν οι πρώτες εκλογές οι οποίες κερδίσαμε. Εξαιρετικά ενδιαφέροντα όλα αυτά που μας λες. Είσαι στέλεχος των εργατικών ή εργατική στην Μεγάλη Βρετανία, οι οποίοι εσύ ως μετά από 14, αν θυμάμαι καλά, χρόνια, 15, είδαν να έρχεται η πολυπόθητη νίκη μετά από μια παρατεταμένη πολιτική αστάθεια των συντηρητικών. Ο ένας πρωθυπουργός μετά τον άλλον έδειχνε την ατυχή πολιτική του ικανότητα. Ναι, ακριβώς. Δεν δουλεύω για το κόμμα αυτή τη στιγμή. Δουλεύω παλιά, υπάρχει πιθανότητα να ξαναδουλέψω. Οι εργατικοί περίμεναν. Πρώτη φορά έχασαν τις εκλογές του 2010, που ο Γκόρντον Μπράουν τότε κήρυξε εκλογές σκεπτόμενος ότι θα νικήσει, αλλά έχασε. Και βγήκανε οι συντηρητικοί μαζί με τους Liberal Democrats, τους φιλελεύθερους δηλαδή, ναι, το οποίο είναι συνήθως το τρίτο κόμμα στην Αγγλία. Και μετά το 2015 πάλι περιμέναμε να βγουν οι εργατικοί στην κυβέρνηση, με τον Ed Miliband σαν αρχηγό τότε. Αλλά δεν βγήκανε. Όχι μόνο δεν βγήκαν οι εργατικοί στην κυβέρνηση, αλλά βγήκανε οι συντηρητικοί με αυτοδυναμία. Και μετά από τότε είχαμε εκλογές φυσικά το 2017 με την Τερίσα Μέη. Και μετά πάλι το 2019 με τον Μπόρις Τζόνσον. Και από τότε ξαναλλάξανε οι συντηρητικοί πρωθυπουργό με τον Ρίση Σούνακ και ξαναπήγανε σε εκλογές. Και ενώ τα τελευταία 3 χρόνια η Αγγλία περίμενε ότι άμα οι συντηρητικοί ξαναείχαν εκλογές, θα ξαναβγαίνανε κυβέρνηση. Το εργατικό κόμμα δεν τα πήγαινε καλά. Πριν 3 χρόνια με ρωτούσες ότι αυτή τη στιγμή θα είχαμε τα αποτελέσματα που είχαμε, δεν το περίμενε κανένας. Και μέσα σε ένα χρόνο ουσιαστικά, ο Κιρ Στάρμερ, σαν αρχηγός του κόμματος, κατάφερε μια τεράστια νίκη, η οποία ξεπερνάει τη νίκη του Τόνι Μπλερ το 1997. Και είναι κάτι πραγματικά αξιοθαύμαστο, ειδικά όταν κάποιος λέει τι γίνεται στην υπόλοιπη Ευρώπη,
στην οποία φαίνεται ότι πολλά πιο δεξιά κόμματα αρχίζουν και κερδίζουν ψηφοφόρους, αλλά επίσης μια Ευρώπη στην οποία οι εκλογές δεν βγάζουν ένα κυρίαρχο κόμμα σε αυτοδυναμία. Πού οφείλονταν αυτή η μεγάλη νίκη του κύριου Στάρμερ των εργατικών σε κοινωνικά προβλήματα, κοινωνικά θέματα, η οικονομία, πού ακριβώς το εστιάζεις? Είναι όλα αυτά. Η οικονομία της Αγγλίας την τελευταία δεκαετία έχει δυσκολευτεί πάρα πολύ. Ακόμα και άμα τη συγκρίνεις με τις υπόλοιπες παρόμοιες χώρες όπως η Αγγλία, έχει δει πολύ λιγότερη, το growth πώς είναι στα ελληνικά, ανάπτυξη, πολύ λιγότερη σωστά, ανάπτυξη. Σωστά. Άμα τη συγκρίνεις ακόμα και με την Πολωνία, η μέση τάξη της Πολωνίας αυτή τη στιγμή είναι πιο πλούσια από τη μέση τάξη της Αγγλίας. Και η Αγγλία είναι μια χώρα φυσικά, η οποία κάποτε, η Αγγλία με την Πολωνία έχει τη σχέση που κάποτε είχε η Ελλάδα με την Αλβανία. Πολλοί Πολωνοί ερχόντουσαν στην Αγγλία για να βρουν δουλειά αυτό τα τελευταία δεκαετίες. Και πλέον η πολωνική μέση τάξη είναι πιο πλούσια από την αγγλική μέση τάξη. Δηλαδή, σε σύγκριση με την Ελλάδα, σκεφτείτε σε κάποια στιγμή η αλβανική μέση τάξη να είναι πιο πλούσια από την ελληνική μέση τάξη. Θα έλεγε κανείς ότι κάτι πάει πάρα πολύ λάθος με την ελληνική οικονομία, άμα συνέβαινε κάτι τέτοιο. Πολλοί λένε ότι αυτό έχει να κάνει με το. Με το austerity. Πώς είναι το austerity στα ελληνικά? Austerity, αυτό που είχαμε και στην Ελλάδα, που πρέπει να κόψεις πάρα πολύ τις κρατικές δαπάνες. Να μειώσεις τις κρατικές δαπάνες, ναι. Ναι. Με τρόπο το οποίο σημαίνει ότι οι κρατικές υπηρεσίες στην Αγγλία έχουν δυσκολευτεί πάρα πολύ. Ο κόσμος στην Αγγλία είναι συνηθισμένος προφανώς να υπάρχει δημόσια υγεία και περίφθατη. Άρα οι κοινωνικές δαπάνες μειώθηκαν τα τελευταία χρόνια και αυτό είχε ένα σοβαρό αντίκτυπο στον λαό. Κατά πολύ. Αλλά επίσης και οι μισθοί είναι πάρα πολύ. Οι μισθοί δεν έχουν ανέβει. Για όλο τον κόσμο, ειδικά για αυτούς που δουλεύουν είτε για το κράτος είτε σε δημόσιες υπηρεσίες. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα οικαστικό. Δεν έχουν χτιστεί αρκετά σπίτια. Ο κόσμος δεν μπορεί να αγοράσει σπίτια για αυτοί οι οποίοι νοικιάζουν, οι οποίοι είναι πάρα πολύ στην Αγγλία. Πάρα πολλοί κόσμοι νοικιάζει. Έχουν σπίτια τα οποία και σε ποιότητα έχουν πέσει, αλλά και επίσης σε τρομακτικές τιμές. Δηλαδή, πάρα πολλοί κόσμος, ειδικά άτομα στην ηλικία μου, είμαι 29, αυτό είμαι 30 τον Αύγουστο, ξοδεύουν τουλάχιστον το μισό του μισθού τους. Πηγαίνει στη στέγαση. Ο μέσος μισθός, για να καταλάβουμε λίγο τα μέτρα και τα σταθμά που μας περιγράφεις, ο μέσος μισθός σήμερα στην Αγγλία πόσος είναι? Πρέπει να είναι γύρω στα 27 με 30 χιλιάρικα, κάπου τόσο σε λίρες. 30.000 λίρες. Όχι, δεν εννοώ ετήσια, σε μηνιαία βάση ο μέσος μισθός. Α, σε μηνιαία βάση δεν ξέρω. Άρα το διαιρούμε για το 12. Ναι. Που σημαίνει ότι δεν μπορεί να βγει ο μέσος Εγγλέζος. Ναι, λοιπόν, μόλις το... Είναι 2.900 λίρες το 3.000, μήνα, 3.000, 3.000 λίρες. Και πόσο ενίκιο, έτσι για να έχουμε την αντίληψη, πόσο είναι το ενίκιο το μεσαίο που έχει να πληρώσει? Αυτό πέρα είναι στο Λονδίνο, έτσι. Και στο Λονδίνο αυτό πέρα ένα πολύ φυσιολογικό ενίκιο στο Λονδίνο είναι να πληρώσει 1.000 λίρες το μήνα. Άρα το 1/3 λοιπόν του μέσου μισθού πηγαίνει στο ενίκιο. Ναι. Και πολλοί κόσμος πληρώνει και παραπάνω, έτσι. Και καλά, κόσμος. Μην νομίζεις, και στην Ελλάδα τα ίδια είναι περίπου, αλλά ναι. Πες μου τώρα, σε παρακαλώ, ο κύριος Στάρμερ στις πρώτες δηλώσεις έκανε λόγο για νέες θέσεις εργασίας, φθηνή ενέργεια, νέες υποδομές. Ήταν ακριβή η ενέργεια, στοίχησε αυτό στους συντηρητικούς? Βεβαίως, είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα η ενέργεια. Ότι αυτό που έχει συμβεί με την ενέργεια στην Αγγλία είναι ότι η συντηρητική, όταν ήταν η Μάργαρετ Θάτσερ πρωθυπουργός, πήρανε την κρατική ενέργεια, τον κρατικό οργανισμό ενέργειας και τον κόψανε σε μικρά κομματάκια και τον πούλησαν στον ιδιωτικό τομέα. Αλλά αυτό το κάνανε γιατί θεωρήσανε ότι ο ιδιωτικός τομέας με τον ανταγωνισμό
ότι θα υπήρχε ανταγωνισμός και ότι θα ήταν πολύ καλύτερη η υπηρεσία και ότι οι τιμές θα κατεβαίνανε. Αυτό που έγινε όμως είναι ότι ήρθε η γαλλική κρατική εταιρεία. Κρατική εταιρεία και αγόρασε τα περισσότερα κομμάτια. Και ουσιαστικά αυτή τη στιγμή δεν έχει η κυβέρνηση της Αγγλίας δεν έχει κάποιο έλεγχο του τι συμβαίνει με την ενέργεια εδώ πέρα. Και μέσα στα τελευταία χρόνια αυτό που έχει συμβεί είναι ότι όχι μόνο δεν έχει καλυτερεύσει η ενέργεια, αλλά έχουν κλείσει, κλείσανε όλες τις... την πυρηνική ενέργεια ότι είχε η Αγγλία, τα κλείσανε αυτά εδώ και πάρα πολλά χρόνια και δεν έχουν καταφέρει να το ξαναξεκινήσουν με την ποσότητα την οποία χρειάζεται και την ταχύτητα με την οποία χρειάζεται. Και φυσικά ήρθε και ο πόλεμος στην Ουκρανία με τη Ρωσία, το οποίο σημαίνει ότι όπως παντού στην Ευρώπη η ενέργεια, το αέριο έχουν ακριβήνει οι τιμές και η Αγγλία αυτή τη στιγμή είναι σε μια θέση πολύ πολύ χειρότερη από ό,τι είναι για παράδειγμα η Γαλλία, η οποία έχει πυρηνική ενέργεια τουλάχιστον και μπορεί να βασίζεται πάνω σε αυτό. Και ούτε φυσικά ακόμα μπορούμε να βασιστούμε στην renewables, πώς είναι στα ελληνικά, renewables, δηλαδή ο αέρας, ναι. Η πράσινη ενέργεια. Η πράσινη ενέργεια που προέρχεται από τον αέρα, ναι. Από το νερό, ναι. Ναι. Από τον και ήλιο. Το κύριο Στάρμερ είναι ότι αυτό το οποίο θέλουν να κάνουν είναι θέλουν να αναπτύξουν λοιπόν αυτόν τον ενεργειακό τομέα στην Αγγλία. Υπάρχει περίπτωση να επανακρατικοποιηθεί η ενέργεια. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν πει ότι θα κάνουν ακριβώς αυτό. Νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Ναι. Πάρα πολύ δύσκολο με τον τρόπο με τον οποίο εμείς εννοούμε όταν λέμε να ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά αυτό το οποίο έχει πει ο κ. Στάρμερ ότι θέλει να κάνει είναι ότι θέλει να δημιουργήσει, όχι και θα δημιουργήσει, έναν καινούριο φορέα, ο οποίος ουσιαστικά θα προσκαλέσει ιδιωτική επένδυση με την υποστήριξη του κράτους. Αυτό κάνουμε. Στη στιγμή το έχουμε ονομάσει GB Energy, Great British Energy. Και ένα μεγάλο, αυτό που θα προσπαθήσουν πάρα πολύ να κάνουν θα είναι πράσινη αυτή η ενέργεια, καθαρή ενέργεια και πυρηνική ενέργεια φυσικά, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και είναι το μέλλον. Άρα θα επιστρέψει, μας λες, και η παραγωγή πυρηνικής ηλεκτρικής ενέργειας, θα αυξηθεί και η πράσινη ενέργεια, άρα εκεί επενδύει ο νέος πρωθυπουργός στο να συμπιέσει τα τιμολόγια της ενέργειας. Σωστά? Mm-hmm. Ναι. Ακριβώς. Πες μας κάτι άλλο. Το πρόβλημα είναι μεγάλο και με τους φόρους, έτσι. Με τους φόρους το πρόβλημα είναι ότι προφανώς κανένας ψηφοφόρος δεν θέλει να ανέβουν οι φόροι. Κανείς ψηφοφόρος δεν θέλει να ανέβουν οι φόροι. Και έχει πει ο κ. Στάρμερ ότι δεν θα αυξήσουν τους φόρους για τους εργαζόμενους ανθρώπους. Αυτή είναι η φράση η οποία χρησιμοποίησε την καμπάνια του, for the working people, για τους εργαζόμενους ανθρώπους. Το οποίο μπορεί να σημαίνει φυσικά ότι θα ανέβουν άλλοι φόροι, όχι αυτοί τους οποίους πληρώνει ο εργαζόμενος άνθρωπος, δηλαδή οι φόροι που πληρώνεις από το μισθό σου, για παράδειγμα. Και είναι ένα μεγάλο πρόβλημα φυσικά, διότι τα οικονομικά της Αγγλίας αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ άσχημα. Δεν υπάρχουν αρκετά χρήματα στην κυβέρνηση για να γίνουν όλες τις βελτιώσεις οι οποίες χρειάζονται, ειδικά στις κρατικές υπηρεσίες, ειδικά στην κρατική υγεία, στα σχολεία. Αναφέραμε πριν τις υποδομές, οι οποίες υποδομές στην Αγγλία είναι τεράστιο πρόβλημα και με τις μεταφορές και παντού στη χώρα και με τους δρόμους και με τα κτίρια. Είχανε πριν ένα χρόνο, πριν το Σεπτέμβριο, υπήρχε μια τεράστια κρίση όπου τα σχολεία της Αγγλίας, κάποια σχολεία της Αγγλίας έπρεπε να κλείσουν για 2 εβδομάδες από εκεί που ήταν να ανοίξουν το Σεπτέμβριο. Έπρεπε να κλείσουν διότι τα κτίρια δεν είχαν... Οι εγκαταστάσεις δεν είχαν επιδιορθωθεί μέσα στα χρόνια όπως έπρεπε και ήταν επικίνδυνα, δεν μπορούσαν να βάλουν τους μαθητές μέσα. Οπότε υπάρχουν τεράστια έξοδα αυτή τη στιγμή και ο κ. Στάρμερ έχει πει ότι δεν θα ανέβουν οι φόροι. Οπότε είναι λίγο, είναι λίγο δύσκολος ο δρόμος. Πόσοι οι Εγγλέζοι πολίτες εισέπραξαν το αποτέλεσμα των πρόσφατων εκλογών των βουλευτικών στη Γαλλία?
Η αλήθεια είναι ότι περιμέναμε η Γαλλία να... όλοι περίμεναν το κόμμα της Λεπέν στη Γαλλία ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Αυτό δεν έγινε. Είναι διαφορετική, θεωρώ, η Γαλλία και η Αγγλία σαν χώρα. Έχουμε διαφορετικά προβλήματα. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες παρομοιότητες, αλλά τα κόμματα στη Γαλλία, τα οποία κέρδισαν πάρα πολλούς ψήφους, ο Μελανσόν, το αριστερό κόμμα στην Γαλλία είναι πάρα πολύ αριστερό. Πολύ πιο αριστερό από το Εργατικό Κόμμα. Ακόμα πιο αριστερό θα έλεγα και τον Τζέρεμι Κόρμπιν, που είναι ο προηγούμενος αρχηγός των Εργατικών, ο οποίος ήταν πάρα πολύ αριστερός για τα δεδομένα του Εργατικού Κόμματος. Δηλαδή έχουν κάποιες πολιτικές, όπως για παράδειγμα με τους μετανάστες, είναι πάρα πολύ υπέρ του μεταναστευτικού. Θέλουν να πούνε ότι όλοι όσοι. Όλοι οι μετανάστες οι οποίοι ζουν σε κάποια περιοχή του κόσμου όπου υπάρχει κλιματική καταστροφή, να τους δίνουν αυτόματο δικαίωμα να έρχονται σαν μετανάστες. Θέλουν να κατεβάσουν να μειώσουν την ηλικία που παίρνει κάποιο σύνταξη από τα 64 που είναι στη Γαλλία, που ήδη είναι πολύ χαμηλό για τα ευρωπαϊκά στάνταρ. Θέλουν να το κατεβάσουν στα 60. Πάρα πολύ αριστερή πολιτική. Και θεωρώ ότι αυτό το οποίο συμβαίνει στην Γαλλία, το οποίο είναι διαφορετικό με αυτό που συμβαίνει στην Αγγλία, είναι ότι ο Μακρόν, όταν ξεκίνησε το δικό του το κόμμα, το έκανε γιατί πίστευε ότι αν πάει στο κέντρο, ότι οι Γάλλοι θα θέλουν να ψηφίσουν για αυτόν. Και οι Γάλλοι από τα αριστερά και οι Γάλλοι από τη δεξιά. Αλλά αυτό το οποίο φαίνεται να συμβαίνει είναι ότι οι Γάλλοι ψηφοφόροι, οι οποίοι εγώ πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλομαθημένοι, διότι τα πράγματα στην Γαλλία είναι αρκετά καλά σε σύγκριση με άλλες χώρες της Ευρώπης, θέλουν να ψηφίσουν ακριβώς για το κόμμα που θέλουν να ψηφίσουν και ακριβώς για την ιδεολογία που θέλουν να ψηφίσουν. Παρά για ένα κεντρό κόμμα. Ενώ στην Αγγλία το αντίθετο συνέβαινε. Στην Αγγλία ο κόσμος είχε βαρεθεί την ιδεολογία και ήθελε να ψηφίσει για μία αλλαγή, γιατί πραγματικά έχει τεράστια ανάγκη να δει κάποια καλυτέρευση στις κρατικές υπηρεσίες και στην οικονομία. Τελευταία ερώτηση, Στέλλα. Γνωρίζω ότι παραδοσιακά οι εργατικοί είναι φίλοι προσκύμενοι στην επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα στην Ελλάδα, σε αντίθεση με τους συντηρητικούς που απεκθάνονται ένα τέτοιο σενάριο. Θέλω να μου πεις τώρα, τι μπορούμε να περιμένουμε από τον νέο πρωθυπουργό της χώρας, τον κύριο Στάρμερ. Εγώ έχω την εντύπωση ότι ο κύριος Στάρμερ δεν θα θέλει να έχει κάποια αρνητικά εξώφυλλα στην Αγγλία, όπου θα φαίνεται ότι η εργατική κυβέρνηση είναι... Ότι πιο εύκολα κάνει πράγματα για άλλες χώρες, ότι δεν είναι δυνατή και ότι δεν κρατάει τη θέση της. Αλλά επίσης μπορώ να φανταστώ ένα σενάριο στο οποίο ο Κιρ Στάρμερ, θέλοντας να δείξει ότι είναι πολύ πιο διπλωμάτης από τον Ρίση Σούνα, ο οποίος Ρίση Σούνα φυσικά πριν μερικούς μήνες, όταν είχε έρθει ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος στην Αγγλία για να τον συναντήσει, δεν τον συνάντησε. Θυμόμαστε το επεισόδιο. Ναι, μάλιστα είχε γίνει πολύ μεγάλο σωματάς, ακόμα και στην Αγγλία το είχαν αναφέρει, γιατί έδειχνε ότι ο Ρίσης δεν είναι καλός πολιτικός αυτό, έτσι, ότι το έκανε αυτή την πάρα πολύ άγαρπη κίνηση. Μπορώ να φανταστώ ένα σενάριο στο οποίο ο κ. Στάρμερ, θέλοντας να δείξει ότι η Αγγλία πλέον είναι μια επαγγελματίας κυβέρνηση, η οποία ξέρει να φέρει τα διπλωματικά και ξέρει να κρατάει καλές σχέσεις με τους ευρωπαϊκούς συντρόφους της, στην οποία υπάρχει κάποια άλλη συμφωνία. Δεν νομίζω ότι θα τα επιστρέψουμε, αλλά μπορεί να τα δανείσουμε. Να δανείσουμε τα μάρμαρα πίσω στο Ελληνικό Μουσείο. Αγαπητή Στέλλα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έδωσες αυτό το ρεπορτάζ και θα είμαστε σε θέση και στο επόμενο διάστημα να έχουμε επικοινωνία που να μας μεταφέρεις τον αντίκτυπο της εγγλέζικης κοινωνίας στα δρόμενα από τους εργατικούς. Βεβαίως, χαρά μου. Σε ευχαριστούμε και πάλι. Να είσαι καλά.
Να είστε καλά.